Κύριος Γιώργος Κυριακόπουλος, ο πρόεδρος των εργαζομένων του ΕΙΚΑ. Να σας καλημερίσουμε. Χριστό, εδώ λέει η εφημερίδα για μείωση 8% συντάξεις. Ας το αποφύγουμε. Καταρχήν λέει για μείωση στα αρετηρέ. Τα αρετηρέ είναι η έκφραση του Γιάννη Στουρναρό, η δική μου. Δηλαδή για ΔΕΗ, ΟΤΕ και τράπεζες. Ναι. Νομίζω ότι έχουν υποστεί τόσες μεγάλες μειώσεις που κάτι τέτοιο είναι πολύ δύσκολο. Εκεί στοχεύουν να αντλήσουν από με αυτή τη διαδικασία μερικά εκατομμύρια, αλλά είναι μεγάλη η διαφορά. Τα 500 εκατομμύρια που προτείνει ο Γιάννης Βρούτσης δεν βγαίνουν με βάση το σχέδιο που έχει καταθέσει. Το 1 δισεκατομμύριο απόκλιση μεταξύ αναλυτικών περιοδικών δηλώσεων που δηλώνουν κάθε μήνα οι εργοδότες και αυτό που πληρώνουν επίσης δεν προκύπτει. Είναι γύρω στα 350 εκατομμύρια η διαφορά. Γιατί τι γίνεται. 350, χθες γράφανε οι εφημερίδες ότι είναι γύρω στο 1 δις, λέει αυτή η διαφορά. Έτσι το υπολόγισαν στο ΙΚΑ και είναι γύρω από Παπαθανασίου εδώ να μας το πει και στο Υπουργείο Εργασίας. Ωστόσο, τι γίνεται. Τον Φεβρουάριο, όταν πάει ένας εργοδότης και καταθέτει μια αναλυτική περιοδική δήλωση, αφήνει ένα υπόλοιπο χ χρημάτων. Δηλαδή πληρώνει το 80%. Τα υπόλοιπα τα αφήνει και τα πληρώνει τον επόμενο μήνα. Έχω την εντύπωση ότι στο αλλά συνέχεια το κάλυψα. Να σου πω ένα παράδειγμα. Όταν ένα μπαρ έχει μια επαφή με μια κάβα, έχει πάντα την κάβα ένα φορτίο μέσα. Δηλαδή πάει η κάβα, ξεφορτώνει, δεν την πληρώνει. Την επόμενη φορά που πάει το δεύτερο φορτίο, πληρώνει το πρώτο. Δεν είναι τόσο μεγάλο αυτό τόσο μεγάλο το κενό. Υπολογίζεται είναι πολύ μικρότερο, γύρω στα 350 εκατομμύρια. Να ρωτήσουμε λίγο και τον κύριο Παπαθανασίου. Ναι, το θέμα είναι ότι γίνεται για πρώτη φορά αυτή η προσπάθεια για να μπορούμε με ηλεκτρονική διασταύρωση να δούμε ποιο είναι αυτό το κενό. Ναι. Έχει δίκιο ο κύριος Μέγας ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη περίοδος. Πιστεύω όμως ότι μιλάμε τώρα για 8-9 μήνες, ότι μέχρι τέλος του έτους εκεί θα πάει η διαφορά αυτή. Τώρα, πόσες επιχειρήσεις είναι ανοιχτές με τις περιοδικές δηλώσεις και την απόδοση του. Τι εννοείται ανοιχτές? Ότι δεν πληρώνουν τις εισφορές αυτές. Αυτό θα μας οδηγήσει αυτή η διασταύρωση που γίνεται τώρα, γιατί για πρώτη φορά γίνεται σε μηνιαία βάση. Και θα είναι η διασταύρωση αυτή γίνεται υποβληθήσεις, καταβληθήσεις εισφορές και με τα στοιχεία του εργάνιου του Υπουργείου Εργασίας για να δούμε τις εργατικές μονάδες, τους εργαζομένους δηλαδή, οι οποίοι δηλώνονται. Νομίζω ότι αυτό και μόνο είναι μια πολύ καλή δουλειά. Για πρώτη φορά γίνεται σε αυτό το εύρος και θεωρώ ότι θα εξαλείψει όντως πολλές αιστείες. Υπάρχουν όμως αυτά τα χρήματα, δηλαδή είναι καταγεγραμμένα. Όταν πάει μετά από 2-3 χρόνια μια επιχείρηση, ένας ελεγκτής του ΙΚΑ, βλέπει ότι η χ εταιρεία εργοδότη που δεν παρουσιάζει το προσωπικό ή δεν κάνει καθόλου αναλυτική περιοδική δήλωση ή έχει εξαφανιστεί ως εταιρεία. Το ότι αυτό το καταγράφει, στέλνει ένα χαρτί και λέει απασχολώ 5 άτομα, οφείλω 100 ευρώ, σας δίνω 80. Αυτό όμως υπάρχει. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή εκπρόσωπο ένα χώρο που συνεχώς γκρινιάζει για όλα, έτσι έχουμε την εντύπωση εδώ σαν συνδικαλιστές, θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν θετικές ρυθμίσεις και στο νομοσχέδιο και στις εξαγγελίες. Δηλαδή, ξέρετε, το ζητούμενο είναι σήμερα να μειωθεί η τρύπα των ασφαλιστικών ταμείων προκειμένου να μην πειραχτούν οι συντάξεις. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και αυτό εγώ θέλω να το δω θετικά. Όμως για κάθε ενέργεια που γίνεται υπάρχουν προαπαιτούμενα, υπάρχουν και παρενέργειες. Για το συγκεκριμένο που μιλάμε τώρα, το προαπαιτούμενο είναι οι επιχειρήσεις να έχουν σήμερα δυνατότητα να αντιμετωπίσουν και τις εισφορές που καταβάλουν κάθε μήνα και τις οφειλές που έχουν δημιουργηθεί. Αλλά ποια είναι η επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή? Πόσες υγιείς επιχειρήσεις υπάρχουν κατά τον κύριο Βρούτση που μπορούν να αντιμετωπίσουν όλα αυτά τα βάρη, τα οικονομικά που υπάρχουν σήμερα? Υπάρχει ρευστότητα στην αγορά, υπάρχει ζήτηση, υπάρχει κατανάλωση? Εγώ τα βλέπω πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα προς αυτή την πλευρά. Δημοσιεύματα, κύριε Κυριακόπουλε, και θα τα ξέρετε και εσάς, μιλάνε ότι είναι περίπου 200.000 αυτές οι επιχειρήσεις οι οποίες κινδυνεύουν, δεν πληρώνουν τις 222.000 επιχειρήσεις είναι που δεν πληρώνουν τις. Πόσες από αυτές έχουν τη δυνατότητα σήμερα με το ΚΕΑΟ που θα είναι πραγματικά απειλητικό για κάθε επιχείρηση με αναγκαστικά μέτρα, με κατασχέσεις? Αυτές οι επιχειρήσεις, μισό λεπτό και Χρήστο, πες μας και σε αυτό, όταν από την επιχείρηση κάνουν την αναλυτική περιοδική δήλωση, αλλά δεν πληρώνουν τις εισφορές, ο εργαζόμενος χάνει τα ένσημά του? Μέχρι στιγμής όχι. Τώρα θα τα χάνει. Μέχρι στιγμής όχι. Μέχρι στιγμής δεν τα χάνει. Δεν τα χάνει τα ένσημα. Θα ρυθμιστεί αυτό, νομίζω, κύριε Κυριακόπουλε. Αυτό πρέπει να ρυθμιστεί, γιατί είναι παρενέργεια.
αρνητική στις δηλώσεις, είναι αρνητική παρενέργεια. Δηλαδή, όταν εργαζόμενος δεν θα δηλώσει την απειδέλτα ο εργοδότης, θα χάσει το δικαίωμα της ασφάλισης. Βέβαια, αυτό μην κρυβόμαστε, στο χειρόγραφο παλιό σύστημα ήταν περίπου κάπως το ίδιο. Δηλαδή, αν δεν κουλούσε τα ένσημα πάνω στην καρτέλα, έπρεπε να τα ρυθμίσει για να πάρει ο εργαζόμενος την ασφάλισή του. Αυτό επανέρχεται κάτι. Αλλά σε αυτή τη φάση που περνάμε, η κοινωνία, οι εργαζόμενοι, η ανεργία που υπάρχει, η ανασφάλιστη εργασία και η ανασφάλιστη εργαζόμενοι σε όλη τη χώρα. Χωρίς ασφαλιστική ικανότητα, αυτό πρέπει να αντιμετωπιστεί. Δεν μπορεί δηλαδή να Δεν διαφωνούμε όμως για το θέμα της αυστηροποίησης του πλαισίου. Δηλαδή, νομίζω όλοι πρέπει να συμφωνήσουμε ότι πρέπει η ανομία να τελειώσει. Κύριε Καλάκο, θέλω να ρωτήσω το εξής. Εσείς βλέπετε από αυτά τα δημοσιεύματα, τις πληροφορίες και το τι βγαίνει τα τελευταία 24 ώρα για το ασφαλιστικό, ότι υπάρχει κίνδυνος να πάμε σε αναδίπλωση από το Υπουργείο Εργασίας? Το απέφχομαι να συμβεί αυτό, αλλά εγώ δυστυχώς και πριν 3 χρόνια είχα κάποιες προβλέψεις που δυστυχώς επαληθεύτηκα. Και αυτή τη στιγμή όλα αυτά που λέμε τώρα, όλοι οι υπολογισμοί και όλες αυτές οι αναζητήσεις των χρημάτων για να καλύψουν τα ελλείμματα των ταμείων, φοβάμαι ότι δεν θα γίνουν έτσι τα πράγματα. Θα ακολουθήσουν την πορεία των ληξιπρόθεσμων οφειλών του δημοσίου. Γιατί όπως είπε και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, αδυνατεί ο επιχειρηματικός κόσμος να πληρώσει αυτά τα χρήματα. Όταν λέτε των συντάξεων, κύριε Καλάκο, διότι εδώ υπάρχει η δέσμευση του Πρωθυπουργού ότι δεν θα υπάρξουν νέα οριζόντια μέτρα, που αυτό σημαίνει ότι δεν θα υπάρξουν μειώσεις στις συντάξεις. Θα πρέπει να βρεθεί ένας πόρος πλέον για να συμβεί αυτό που θα ενισχύσει τα ασφαλιστικά. Τώρα είναι η ώρα να γίνει αυτό, να μπορέσει να ξεβρεθεί μια λύση, θα μια φόρμουλα. Οπωσδήποτε, το λέω αρκετά. Μην ξεχνάτε ότι χάθησαν 13,5 δις από το PSI και υπήρχε και υπόσχεση ότι θα ανακεφαλοποιηθούν αυτά τα χρήματα. Θα δείτε το περιουσία πίσω. Να πω κάτι για το. Κύριε Γερακόπουλε, μισό να συνεχίσουμε λίγο με την ανάγνωση. Θα το ξαναβρούμε το θέμα για να μπορέσουμε να το συζητήσουμε. Λοιπόν, σε εντελώς διαφορετικό κλίμα, η Εσπρέσο ζητείται αλίκη, λέει. Αποκάλυψε μια πρωτοποριακή για τα ελληνικά δεδομένα καλλιτεχνική ιδέα. Η νικήτρια του Talent Show θα είναι η πρωταγωνίστρια στο musical που θα ανέβει στο θέατρο. Και στην εστία στη δίνη του νεοκρατισμού, λέει η εφημερίδα, γιατί δεν ανακάμπτει η ελληνική οικονομία, με ευρωπαϊκό εγχείρημα από τον κύριο Στεφανάκη άρθρο αριστερά και τον Χριστόφορο Ματιά του δεξιά, κύριοι και μη. Η εφημερίδα των συντακτών μας επαναφέρει στο θέμα μας. Βόμβα στα ασφαλιστικά ταμεία. Τρόικα πιέζει για μέτρα που θα οδηγήσουν σε κατάρρευση το ασφαλιστικό. Ζητούν μείωση των εργοδοτικών εισφορών και επιμένουν σε κατάργηση των φόρων υπέρ τρίτων, Χρήστο. Αυτές οι εργοδοτικές εισφορές αφορούν 3,9 μονάδες. Δηλαδή είναι περίπου 8-9% ως ποσοστό. Είναι 3,9 ποσοστιαίες μονάδες, αφορούν τις εργοδοτικές εισφορές και θα έπρεπε να εφαρμοστούν από την 1η Σεπτεμβρίου του 2012 και παίρνουν παράταση. Τελευταία φορά που είχα. Έχει εφαρμοστεί το 1,1%. Ήταν σύνολο 5%. Ήταν 5%. Έχει εφαρμοστεί το 1,1% και πάμε για 3,9% μείωση. Είναι η συμμετοχή των εργοδοτών υπέρ εργατικής αστείας, εργατικής κατοικίας, όλο αυτό το κοινωνικό πλαίσιο που μειώθηκε από πέρυσι. Μένουν 3,9 ποσοστιαίες μονάδες. Αυτό μόνο για το ΙΚΑ μπορεί να είναι και πάνω από 800 εκατομμύρια σε ένα χρόνο. Είναι πάρα πολλά χρήματα. Είναι δηλαδή σχεδόν το 8% των του ΙΚΑ. Για να συμπληρωθεί αυτό το ποσό πρέπει να περικοπούν οι συντάξεις. Γιατί που έχουμε αυτή την πίεση για μείωση των εργοδοτικών εισφορών, δεν υπάρχουν και περισσότερες δόσεις για να αποπληρωθούν οι παλιές εισφορές. Και ενώ δεν υπάρχουν περισσότερες δόσεις για να αποπληρωθούν οι παλιές εισφορές, που συγκεντρώνονται σχεδόν στα 8 δισεκατομμύρια ευρώ, την ίδια στιγμή το ΙΚΑ λέει μέσα στο Νοέμβριο 200.000 επιχειρήσεις που χρωστούν, κακώς κάκιστα χρωστούν χρήματα στο ΙΚΑ, μέσα στο Νοέμβριο να πάνε να τα ρυθμίσουν. Όταν ένα πεντάμινο πριν πήγαν μόνο 12.000. Κύριε Καλάκο. Ναι. Βλέπετε ότι προσπαθούν να αφαιρεθούν και χρήματα πλέον αν μειωθούν
το ποσοστό των εισφορών. Γιατί εδώ λέει η εφημερίδα η Τρόικα ανοίγει τρύπα 3 δις για το ασφαλιστικό. Εδώ έτσι. δανειζόμαστε κάθε μήνα και το ΙΚΑ από τα επικουρικά ταμεία για να μπορέσει να καταβάλει συντάξεις. Φανταστείτε να στερηθεί και τα 600-700 εκατομμύρια. Ναι. Και μην πιστεύουμε ότι αν μειωθούν οι εργοδοτικές εισφορές αυτή τη στιγμή στην κατάσταση που είναι η οικονομία θα τρέξουν, ότι αυτό είναι ανάσχεση στην πληρωμή των εργοδοτών. Και το σχέδιο είναι, κύριε Καλάκο και αγαπητοί συνάδελφοι, να περικοπεί αρχικά αυτό το ποσοστό του 3,9 ποσοστιαίες μονάδες από τους καλοπληρωτές. Ποιοι είναι οι καλοπληρωτές? Ο ΟΤΕ, η ΔΕΗ, οι τράπεζες. Δηλαδή, αν χάσει αυτά τα χρήματα, εντάξει, δεν λέω, παίρνονται οι τράπεζες. Το πρόβλημα ότι έχει λίγα κέρδη εν σχέση με το στόχο, η ΔΕΗ που επίσης είναι κερδοφόρα. Αλλά του πρώην ευρύτερου δημόσιου τομέα. Τώρα η βιοτεχνία στο Εγάλεο δυστυχώς δεν πληρώνει. Λοιπόν, ένα μισό λεπτό. Η πολυτέλεια αυτή θα υπήρχε την προηγούμενη δεκαετία. Μάλιστα. Όταν υπήρχε ανάπτυξη 5% και τα ταμεία δυστυχώς δεν κατόρθωσαν να μαζέψουν τις εισφορές τους από τις επιχειρήσεις που ευημερούσαν. Να συνεχίσουμε λίγο εδώ και να κλείσουμε την εφημερίδα των συντακτών. Επικύρωσαν μετεμποδίων το ψηφιακό ρουσφέτη στους καναλάρχες, έδωσαν τις ψηφιακές συχνότητες στους ιδιοκτήτες καναλιών. Το ψήφισαν Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, Δημάρ, όχι από Γιώργο Παπανδρέου, Απόστολο Κακλαμάνη και Απόν και ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Και να πάρουμε λαβή από αυτό το δημοσίευμα για να πάμε στην Καθημερινή και να διαβάσουμε από αριστερά την εφημερίδα για να ξεκινήσουμε από αυτό. Όχι με νόημα από Καραμαλή και Παπανδρέου σε ψηφοφορία στην Βουλή για το θέμα των ψηφιακών συχνοτήτων. Πάμε στο κεντρικό θέμα. Πρώτες στριβές με την Τρόικα. Επιμένει στην επαναφορά του ΦΠΑ εστίαση στο 23% και σε μείωση εργοδοτικών εισφορών. Ακριβώς από κάτω το απετρόπαιο πρόσωπο της Δημοκρατίας καρέ-καρέ από το σοκαριστικό βίντεο το οποίο είπαμε. Μετσόβι Πολυτεχνείο, βολές κατά Πελεγρίνη για την κατάσταση στο Καποδιστριακό. Και πάμε πιο χαμηλά κάτω από τη φωτογραφία. Υποκλοπές από την πρεσβεία της Βρετανίας στο Βερολίνο, σύμφωνα με δημοσιεύματα. Αύξηση τουρισμού και το 2014 είναι εφικτός ο στόχος για 18 εκατομμύρια αφίξεις από χώρες του εξωτερικού. Και παρουσιάστηκε ο θησαυρός το Νάζι και η εθνική λυρική σκηνή. Παράδειγμα προς μίμηση, να προσθέσω εγώ, και στα οικονομικά για να το διευκρινίσουμε. Περνάμε στα νέα. Από τους Δήμους ο φόρος ακινήτων. Το σχέδιο θα ισχύσει από το 2014. Θα έχει ανταποδοτικό χαρακτήρα όπως σε όλη την Ευρώπη. Θετικές αντιδράσεις από δημάρχους. Θέλει δωρεάν, λέει, Wi-Fi σε 1.000 δημόσιους χώρους, σχετικά με τη δήλωση του Πρωθυπουργού στη συνέντευξή του. Φως για την Ελλάδα βλέπει ο Ρεν. Αισιοδοξία για τις προοπτικές της ελληνικής οικονομίας αποπνέει η έκθεση της Κομισιόν που δόθηκε χθες στη δημοσιότητα και προβλέπει πρωτογενές πλεόνασμα 2,8% του ΑΕΠ για το 2014. Λίγο πιο αριστερά, Καποδιστριακό, Φουντώνιο Εμφύλιος. Εμφύλιος για το κλειστό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Στη συνέχεια θα έχουμε εδώ τον κύριο Κεδίκογλου, τον Υφυπουργό Παιδείας, για να συνομιλήσουμε και να πούμε αυτά τα πράγματα. Κλεμμένη Θησαυρή και Ζαμπέτας από το Εγάλεο, λέει, στις Κάνες η εφημερίδα. Ολυμπιακός, θα μας τρελάνουν αυτοί οι κοινοτικοί, οι Ευρωπαίοι. Βγάζει έκθεση τώρα η Κομισιόν και λέει 2,8 του ΑΕΠ πλεόνασμα, δηλαδή 4 δις πλεόνασμα. Ναι. Είναι φοβερό αυτό. Αν έχουμε 4 δις πλεόνασμα το 2014, δεν πρέπει να μιλάμε για άλλα μέτρα. Αυτό είναι το πρώτο επιχείρημα όπως το θέτεις, Χρήστο. Και την ίδια στιγμή το 2014 δεν θα βγούμε στις αγορές. Θα βγούμε το 2015. Κατά τη γνώμη μου θα βγούμε το 2015. Αλλά δεν έχει αυτό. Σημασία έχει ότι η Κομισιόν προβλέπει πλεόνασμα. Και μας πει για άλλα μέτρα. Δηλαδή, αν πάρουμε άλλα μέτρα και αφαιρέσουμε ρευστότητα από την αγορά, όχι μόνο πλεόνασμα δεν θα έχουμε το 2014, θα έχουμε νέο έλλειμμα. Λοιπόν, μια που το ανέφερες, χθες για παράδειγμα διαμαρτυρήθηκαν οι καθαρίστριες, οι οποίες έχουν απολυθεί. Ναι. Οι οποίες έπαιρναν 500 ευρώ. Αν λοιπόν αυτό είναι δημοσιονομικό μέτρο, γιατί ένας μισθός των 500, 600, 700 ευρώ δεν αποταμιεύεται, κύριε Κυριακόπουλε, πηγαίνει κατευθείαν στην κατανάλωση, στο ψωμί, το γάλα της ημέρας κτλ. Αν λοιπόν από εκεί προκύπτει δημοσιονομικό όφελος και αν προκύπτει και από άλλες απολύσεις δημοσιονομικό όφελος, δηλαδή θα πρέπει να κοιταχτούμε και λίγο στον καθρέφτη το τι κουβεντιάζουμε πια. Εγώ θέλω να πω όσον αφορά για το δημοσιονομικό όφελος, από την πρώτη μέρα που ξεκίνησε η κρίση στην Ελλάδα, δύο υπηρεσίες που έχουν άμεση σχέση με τα δημοσιονομικά και είναι φορείες και τα ασφαλιστικά ταμεία, έπρεπε να έχουν οργανωθεί και να βελτιωθεί σε τέτοιο βαθμό που σήμερα να λειτουργούν προς όλες τις κατευθύνσεις πάρα πολύ καλά. Πέστε μου εσείς αν υπάρχει στην εφορία αυτή τη στιγμή
φορολογικός έλεγχος, αν υπάρχει πάταξη φοροδιαφυγής, αν υπάρχει στα ασφαλιστικά ταμεία πάταξη φοροδιαφυγής, αν λειτουργούν σωστά, αυτές οι δύο υπηρεσίες έπρεπε από την πρώτη στιγμή να στελεχωθούν και να αναδιοργανωθούν με τέτοιο τρόπο που να μην σήμερα λέει κανένας ότι πάω στο ΙΚΑ, πάω στην εφορία και δεν βρίσκω άκρη με τίποτα. Πάντως στις λεγόμενες διαθροτικές αλλαγές, αν μου επιτρέπετε, αν βάλουμε στις διαθροτικές αλλαγές και τα ασφαλιστικά ταμεία αλλά και την εφορία, τα κρατικά ταμεία, δεν έχουμε δει βελτίωση. Έτσι. Καμία βελτίωση. Γιατί να υπάρχει ξεχωριστή μονάδα ίσπραξης των φορολογικών και των ασφαλιστικών εισφορών? Εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό. Ενιαίος ΔΟΕ για όλα. Πας μία φορά το μήνα, μία φορά το δίμηνο, κάνεις τη δουλειά σου, έρχεται μία φορά άπαξ η πολιτεία και σε ελέγχει για συνθήκες υγιεινής και ασφάλειας, για μη πληρωμή καταβολή ΦΠΑ, για μη πληρωμή ασφαλιστικών εισφορών. Έχεις ένα κωδικό στην τράπεζα που τα καταβάλεις αυτό. Τώρα κάθε μέρα, αν έχεις μαγαζί που είναι μέσα. Το έχουν προγραμματίσει από ό,τι ξέρετε για το 2016. Δηλαδή το Κέντρο Ασφαλιστικών Εισφορών μαζί με τα αντίστοιχη κέντρο, δηλαδή το Υπουργείο Οικονομικών. Κύριε Παπαθανασίου, έχει μείνει το θέμα των κατασχέσεων. Ότι θα προβείτε σε κατασχέσεις για να εισπράξετε τις οφειλές. Καταλάβατε τώρα πώς δημιουργείται και η εντύπωση μέσα σε όλα αυτά? Κύριε Καλάκο. Οι καθαρίστες, το έχω ξαναπεί, αντιμετωπίστηκαν ρατσιστικά. Ούτε προσέφεραν τίποτα στο δημοσιονομικό όφελος της χώρας και έθεσαν σε εξαθλίωση 500 οικογένειες στο Υπουργείο Οικονομικών, γιατί δεν υπήρχε το θάρρος να κάνουμε πράγματι αξιολόγηση προσωπικού και αυτοί που περισσεύουν είναι αποσπασμένοι δεξιά και αριστερά. Εδώ στο δημόσιο σήμερα μέχρι στις Μητροπόλεις υπηρετούν οι υπάλληλοι. Δεν ξέρεις που βρίσκονται. Και αντί να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας, πήραμε οριζόντια και αφαίρεσαν ρατσιστικά από 500 οικογένειες. Το θέμα της παιδείας και των πανεπιστημίων ειδικότερα, ότι υπάρχουν αποσπασμένοι σε υπουργεία και αλλού. Και μπαίνουν τώρα οι υπάλληλοι οι οποίοι βρίσκονται και εργάζονται και προσφέρουν στο πανεπιστήμιο να βγουν σε διαθεσιμότητα, ενώ άλλοι δεν είναι στις θέσεις αυτές. Την οποία προσφέρουμε και εμείς. Σαν ΙΚΑ έχουμε τα περιθώρια, έχουμε τον πολύ προσωπικό να προσφέρουμε 180 θέσεις. Θέλω να ρωτήσω κάτι τελευταίο, Γιάννη, μισό λεπτό, τον κύριο. Παπαθανασίου. Εχθές είχαμε και την είδηση ότι θα ισχύσει ο συμψηφισμός αυτός ο οποίος το συζητούσαμε εδώ χθες με τον κύριο Μίχαλο, αλλά στη συνέχεια υπήρξε η είδηση ότι προχωράει αυτό το πράγμα, το οποίο θα είναι μεγάλη ανάσα. Η διασύνδεση ηλεκτρονική με τις υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομικών, όπως και με τα διατραπεζικά συστήματα, θα επιτρέψει να γίνει ακριβώς αυτός ο συμψηφισμός οφειλών του εργοδότη. Αν εγώ έχω λαμβάνει φόρο επιστροφής, ΦΠΑ για παράδειγμα, θα μπαίνει το Υπουργείο Οικονομικών και θα μου παρακρατεί ότι οφείλω στο ΙΚΑ εν προκειμένου. Ναι, το ασφαλιστικό σύστημα, όχι το Υπουργείο Οικονομικών. Ναι, το ασφαλιστικό σύστημα. Το ΙΚΑ, ας πούμε, ή το οποιοδήποτε ταμείο. Θα έχετε εσείς δυνατότητα να μπαίνετε. Θα υπάρχει αυτή η δυνατότητα, ναι. Ήδη ήταν ένα πράγμα το οποίο σχεδιαζόταν καιρό, τώρα έχει αρχίσει να εξελίσσεται και εφαρμόζεται. Από εκεί πόσο θα εξοικονομήσετε? Δεν έχει υπολογιστεί ακόμα, είναι